καφενείο. Θα την κόβαμε στη μέση. Όχι, θα υπήρχε σαν φωτογραφία. Λίγο με τις μπάλες. Όχι πάνω! Όχι κάτω! Όχι πάνω! Τίποτα! Εκεί με τις μπάλες λίγο. Λίγο εκπαίδευση. Και μαλακισμένα από το είδες. Άλλαξε! Εδώ πάλι από εδώ. Μαλάκα κοιτά. Το 8 ποιος παίζει σήμερα. Ο Επστάιν στην Κέρκη, πιστεύω να τρώμε. Καμίστα τους! Έτσι! Να γάμει τέλος Ατρόμητος εκτός του Επστάιν! Έλα φωτογραφίες, έλα. Εγώ θα στα λέω όλα.